Εδώ έχουμε άλλη μια σύνθεση, έτσι. Βλέπω 1, 2, 3, 4 έπιπλα που είναι στο ίδιο ύφος. Ακριβώς, είναι η ίδια σειρά. Και πολύ ιδιαίτερο αισθητικά, Είναι ένα κρεβάτι απικιακού στυλ. Είναι από τις σειρές που έχουν τη μεγαλύτερη κίνηση. Και βλέπω και τα υπόλοιπα κομμάτια, έχει και ένα κομμωδίνο εκεί, Ακριβώς, το οποίο παρέχει και θύρα USB. Το κομμωδίνο. Το κομμωδίνο. Το κλασικό, θύρα USB, εξαιρετικό. Έχω τη δυνατότητα να φορτίσω και το κινητό μου, να έχει και απευθείας μπρίζα για το φωτιστικό μου. Φανταστικό. Η διάσταση του επίπλου πίσω σου, κυρία Ελένη, βλέπω ότι είναι πολύ μεγάλο επίπλο. Μιλάμε για μια τουαλέτα 1,65. Αυτά τα κομμάτια που βλέπω εδώ τώρα, 1 το κρεβάτι, 2 το κομμωδίνο, 3 η τουαλέτα και 4 συρταριέρα, πρέπει να τα αγοράσω όλα μαζί. Δεν είναι απαραίτητο. Μπορώ να αγοράσω το κρεβάτι ξεχωριστά ή την τουαλέτα, τη συρταριέρα. Ακόμα και το κομμωδίνο μπορώ να αγοράσω ξεχωριστά. Άμα θέλω μόνο το κομμωδίνο, μπορώ να το πάρω σε αυτή τη σειρά, Ναι, βέβαια. Πάντως, αυτό που βλέπω εγώ, με την όποια αισθητική έχω, είναι ότι δεν μιλάμε για ένα βαρύ, κλασικό φορμάτ εδώ. Μπορεί να ταιριάξει, μοιάζει να μπορεί να ταιριάξει και σε ένα σπίτι με πιο μοντέρνο ύφος. Είναι αλήθεια αυτό? Είναι μια σειρά που πηγαίνει παντού. Και σε ένα κλασικό και σε ένα πιο λιτό σπίτι. Δεν είναι απαραίτητο να έχεις κλασική επίπλωση και να μην μπορείς να βάλεις το συγκεκριμένο κρεβάτι. Ταιριάζει παντού. Ναι, είναι εξαιρετικό όλο το σετ, πραγματικά. Να ρωτήσω για τον εξοπλισμό. Το κρεβάτι έρχεται πλήρες σαν σετ, αλλά δεν έχει στρώμα, έτσι δεν είναι? Έρχεται χωρίς το στρώμα. Έρχεται χωρίς το στρώμα. Και τι επιλογή έχουμε ο πελάτης, δηλαδή, που θα έρθει εδώ να αγοράσει αυτό το κρεβάτι? Έχουμε σε κάποια συνεργασία για να του δώσουμε? Συνεργαζόμαστε με ελληνικό εργοστάσιο, το οποίο δίνουμε εμείς τις διαστάσεις του στρώματος, εάν ενδιαφέρεται για το συγκεκριμένο στρώμα. Αλλιώς μπορούμε να συστήσουμε.